συγκλονιστικές λεπτομέρειες για τις συνθήκες θανάτου 36 ανθρώπων στη διάρκεια των πυρκαγιών του 2007 στην Ηλία, αλλά και για τις ευθύνες που προκύπτουν για τους υπεύθυνους της τραγωδίας, αποκαλύπτει το βούλευμα του Συμβουλίου Επλημελιωδικών Ηλίας. Σύμφωνα με το βούλευμα που παρουσιάζεται στη Real News, το ειδόλιο του τριμερούς πλημελιωδικού Ηλίας θα καθίσουν ο πρώην νομάρχης και νυν αντιπεριφερειάρχης Ηλίας Χαράλαμπος Καφύρας, ο πρώην δήμαρχος Ζάχαρος Πανταζής Χρονόπουλος, αξιωματικός της πυροσβεστικής Νικόλαος Μιχαλόπουλος, ο εποχικός πυροσβέστης Παναγιώτη Τσούρας, ο τότε υπαρχικός του πυροσβεστικού σώματος Φώτης Παπάς και η οικοκυρά και κάτοικος Ζαχάρος Σοφία Νικολοπούλου. Το βούλευμα ρίχνει φως στις συνθήκες της τραγωδίας και τεκμηριώνει τις παραλήψεις και ευθύνες των υπευθύνων που είχαν αποτέλεσμα να κάνουν ζωντανοί 36 άνθρωποι. Αποκαλύπτεται ότι τα στελέχη της πυροσβεστικής του νομού, ο νομάρχης Ηλίας και ο δήμαρχος Ζαχάρος, είχαν ειδοποιηθεί την προηγούμενη της καταστροφής με επίγον σήμα από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας ότι η περιοχή του συγκεντρώνει τον υψηλότερο βαθμό επικινδυνότητας για την ύπαρξη πυρκαγιάς. Αλλά οι υπεύθυνοι αγνώρισαν το σήμα κινδύνου. Τώρα καλεί τη δικαιοσύνη να αποφασίσει ποιος τελικά φταίει για το θάνατο των 36 ανθρώπων.